Αγαπητοί, εάν της είπε ότι αγαπώ τον Θεό και τον αδελφόν αυτού μισή, ψεύστης εστί. Ο γάρ μη αγαπών τον αδελφόν αυτόν εώρακε τον Θεόν, ο νούχ εώρακε, πώς δύναται αγαπάν.
χαρά λοιπόν η σημερινή αυτή. Ιδιαίτερη χαρά δοκιμάσαμε όλοι όταν είδαμε κοντά μας με τον αγαπητό μας αδελφό Παπαστέλο μετά αυτός που μίλησε από τα λεπονία να στέκεται στα πόδια του και μάλιστα να είναι τιμμένο με τα Ιερά Άγγελα και να λειτουργεί μαζί με τον Πατέρα χαρά. Ευλογίες σε όλα αυτά. Ο Άγιος, λοιπόν, Γεράσιμος, είναι μια ξεχωριστή φυσιογνωμία στον χώρο των οσίων και των ασκητών της Εκκλησίας μας. Έζησε το 16ο αιώνα. Καθαρότατα από τα τρίκαλα της Κορινθίας, από επίσημη και μεγάλη οικογένεια, την οικογένεια των Ψαλάδων, η οποία πρόσφερε τόσο πολλά στην Εκκλησία και στους αγώνες για την ελευθερία και ανεξαρτησία του έθνου. Ένας άλλος μεγάλος πατέρας της Εκκλησίας, συνεργάτης και επίκος στο ελληνικό δίκτυο Ιωρίδου, είναι και ο Άγιος Μακάριος, Αρχιεπίσκοπος Κορίνθου, από την ίδια οικογένεια των Ψαλάδων, που άπησε τα πλούσια της δόξης και το φρόνο του τόπου, αρχιεπισκοπικό, και έζησε ως άνθρωπος ασκητής, το Άγιο Νόμος, στην Βάρνα, στην Χία και σε άλλα μέρη της Πατρίδας. Ο Άγιος Γεράσιμος λοιπόν, ακολουθώντας το παράδειγμα του συγγενούς του Αγίου Μακαρίου, άφησε και αυτό στην ωραία Κορινθία και πήγε σε διάφορα μέρη, σε ιερά προσκυνήματα, διασχίζοντας όλη την Ελλάδα. Πήγε και στο Αγιονόμος, όπου έλαβε το μεγάλο και αντιλικό σχήμα, το μοναχικό. Από εκεί κατέβηκε στα Ιεροσόλυμα, προσκύνησε όλα τα ιερά προσκυνήματα και έγινε στον ίδιο διάβολος και πρεσβύτερος, παίρνοντας το όνομα του Αγίου Γεροσίμου, του Ιορδανίτου, του μεγάλου ασκητού της Ελλήνης του Ιορδάνου. Επήγε στην Κωνσταντινούπολη, όπως ο Μαύρος έτρεχε παντού για να προσκυνήσει τα ιερά του Συγκεκριμένου και να βοηθήσει τους χριστιανούς να τους στηρίξει στην πίστη, να τους διδάξει την ευλάβεια και την αφοσίωση στον Χριστό, στην Παναγία, στους Αγίους, στην Εκκλησία. Στο τέλος κατέληξε στην Κεφαλονιά, όπου εκεί την μέρα που λέει τα μαλάκα και έκανε το μοναστήρι
και είχαμε κάνει πολλές μοναχές, βλέποντας το Άγιο παράδειγμα. Και εκεί ο Άγιος αφιέρωσε το υπόλοιπο της ζωής του με προσευχές και μελέτη των πατερικών συγγραμμάτων, δεχόμενος τους χριστιανούς και διδάσκοντάς τους την αληθινή πίστη, την αληθινή χριστιανική ζωή. Έτσι οι Κεφαλονίτες αγάπησαν και αγαπούν μέχρι σήμερα τον Άγιο Γεράσιμο και σε κάθε τους ευκαιρία επικαλούνται το όνομά του. Να όμως που η χάρη του μεγάλου αυτού Αγίου έφτασε και στο νησί μας, έφτασε εδώ στην ωραία πυλώνα και έτσι μπορούν όλοι που έχουν προβλήματα και δυσκολίες στη ζωή να έρχονται να προσκυνούν. Ιδιαίτερα όσοι έχουν προβλήματα με τα μάγια και με τις επιθέσεις των δαιμόνων. Ο Άγιος Νεκτάριος ο Άγιος Γεράσιμος έλαβε το χάρημα από τον Θεό να διώχνει τους δαίμονες, να θεραπεύει τους δαιμονισμένους και ζώντας έτσι βίο ασκητικό εκεί στην Κεφαλονιά ορίμασε σαν τον καρπό, ορίμασε ως καρπός πνευματικός και όταν ήρθε η ώρα του Θεού πέταξε η ψυχή του για τους ουρανούς και το σώμα του έμεινε άφθορο. Δεν έλειωσε όπως τα σώματα των άλλων ανθρώπων μετά θάνατο. Έμεινε άφθορο και ευωδιάζει και είναι εκεί στην Κεφαλονιά και σώζεται εκεί και ένα υπόγειο κάτω από τη γη, όπου εκεί κατέβαινε και έκανε τις προσευχές του και τους αγρυπνίες του και τους αγώνες του για την αγάπη του Χριστού. Να είναι λοιπόν βοήθειά μας ο μεγάλος αυτός Άγιος, να είναι αιωνία η μνήμη του Παπαμιχάλη και όλων όσοι εργάστηκαν για να γίνει αυτός ο ωραίος ναός, ωραιότερος εδώ στην περιοχή μας και ο μεγαλύτερος, εκτός από τον ναό της Λίνδου. Και να αναπαύσει ο Θεός και την ψυχή του μακαριστού Μητροπολίτου Σπυρίδωνος, που ήταν Κεφαλονίτης και αγαπούσε τον Άγιο Γεράσιμο, και να έχει καλά ο Θεός και τον αγαπητό αδελφό Μητροπολίτη Λέρου Καλύμνου και Αστυπαλέας Παΐσιο, που κι αυτός τότε ως πρωτοσύγγερος Ρώμου βοήθησε να γίνει αυτό το σπουδαίο έργο. Χρόνια πολλά λοιπόν αγαπητοί μου αδελφοί, και ο καλός Θεός διαπροσβειών του Αγίου Γερασίμου και του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Αρτεμίου
που γιορτάζουμε επίσης σήμερα, να στείλει την βροχή Του και στο νησί μας και στην πατρίδα μας γενικά, ώστε να δροσιστούν οι ψυχές μας, να χαρούν και να δοξάσουμε εκείνον τον οποίον οφείλουμε τα πάντα, εκείνον ο οποίος μας χαρίζει τα πάντα, και να γίνει αυτή η ευλογία των βροχών που περιμένουμε αιτία να δοξάσουμε ιδιαίτερα τον Χριστό μας, ο οποίος μας αγαπά παρόλα τα λάθη μας, παρόλες αυτές τις ακαταλαβίστικες καταστάσεις που ζούμε σήμερα με τη νέα εποχή. Εν τούτοις ο Χριστός μας αγαπά και ό,τι Του λέμε μας το κάνει. Να είναι δοξασμένο το Άγιον όνομά Του. Να είναι ευλογημένο και το όνομα του Αγίου Ιεροσύμου, του προστάτη και πολιούχου της Φιλώνας και όλης της περιοχής μας. Χρόνια πολλά, αγαπητοί μου αδελφοί. Και ο Άγιος Γεράσιμος να χαρίσει τον καθένα μας ό,τι ζητεί μέσα από την καρδιά Του. Χρόνια πολλά. Ότι και αρχή